Γεια σας παιδάκια. Παιδιά, θα παίξουμε Minecraft σήμερα. Με το Mike 6, δηλαδή με μένα. Λοιπόν, να σας εξηγήσω. Αυτό το παιχνίδι θα είναι survival, χωρίς cheats. Ναι, χωρίς cheats και χωρίς άλλα πράγματα. Χωρίς cheats, ναι, βασικά. Ναι, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, το δεύτερο μου βίντεο, και γι' αυτό μπορεί να μην είναι τόσο καλό, αλλά θα κάνω ό,τι μπορώ. Γενικά είναι το δεύτερο μου βίντεο σε όλα όσα έχω κάνει και δεν ξέρω αν θα βγει καλό, αλλά ας ελπίσουμε. Λοιπόν, τα βίντεο μου θα είναι 15 λεπτάκια. Δεν θέλω να είναι πολύ μεγάλα γιατί πιάνουν χώρο στο δίσκο. Σε μεγάλα κέφια θα είναι 20. Πάρα πολύ μεγάλα κέφια. Τι άλλο, αυτά. Λοιπόν, σχετικά αρχίσα αυτή τη σειρά γιατί γιατί έχω δει πάρα πολλά ωραία sites στο YouTube που παίζουν Minecraft και είναι πάρα πολύ καλά, αλλά αυτά τα καλά είναι αγγλικά και για κάποιους λόγους κάποιοι μπορεί να μην τα πάνε καλά με τα αγγλικά, και γι' αυτό εγώ κάθομαι σαν καλό παιδί Σάββατο βράδυ κατά τις 11:30 ώρα και φτιάχνω αυτό το βίντεο για αυτούς που δυσκολεύονται λίγο με τα αγγλικά και για να μάθουν Minecraft, γιατί είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Εμένα σχετικά μου έχει κρατήσει 2 χρόνια. Το παίζω δηλαδή 2 χρόνια. Δεν είναι, μια χαρά παιχνίδι είναι. Και σχετικά έφτιαξα επίσης αυτό το βίντεο γιατί έχω δει και μερικά ελληνικά sites που μιλάνε ελληνικά και είναι καλά, αλλά υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή μιλάνε ελληνικά μεν, αλλά σου λένε θα κάνω αυτά τα πράγματα και τις περισσότερες φορές δεν κάνουν τίποτα και σε αφήνουν σε άγνοια από ότι θα ξανακάνει βίντεο και τέτοια πράγματα. Έχω δει και μερικά καλά βίντεο με ελληνικά, αλλά είναι λίγα αυτά, και έτσι σκέφτηκα εγώ να φτιάξω ένα κανάλι και βίντεο τέτοια για να μου λέτε τι να κάνω και να παίζω. Αυτά. Δεν έχω τίποτα άλλο. Αυτά έχω να σας πω. Και τώρα ερχόμαστε στο Minecraft. Λοιπόν, το Minecraft είναι ένα αρκετά ωραίο παιχνίδι, όπως είχα πει, όπως είπα. Με έχει κρατήσει, όπως είπα, πολλές ώρες της μέρας και μου αρέσει αρκετά. Τώρα για εσάς δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω τα βίντεο να τα κάνω όσο πιο διασκεδαστικά γίνονται και όσο πιο ωραία, και θα δούμε τι θα βγει. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, για αρχή ας φτιάξουμε ένα crafting table και μερικά sticks. Check my phone. Λοιπόν, το σπίτι μας δεν σκέφτομαι να το κάνω κάπου εδώ.
Δηλαδή δεν μου πολύ αρέσει αυτή η περιοχή. Αλλά θα δούμε, κανείς δεν ξέρει. Καλό. Τέλος πάντων. Οπ, γουλ. Το γουλ θα μεταφράζω κιόλας για αυτό το λόγο που είπα. Το γουλ είναι το μαλλί. Το μαλλί σας θα δίνει τα πρόβατα. Και το χρειάζεστε για να φτιάξετε κρεβάτια και διάφορα άλλα πράγματα, αλλά περισσότερα πράγματα μπορείτε με το μαλλί μπορείτε να το φτιάξετε στο 1.64. Στα άλλα, αν έχουν βγει καινούρια versions δεν ξέρω, πάντως εγώ παίζω στο 1.64 και αυτό είναι το πιο καινούριο και σε αυτό μπορείς να φτιάξεις τα πιο πολλά πράγματα με το μαλλί. Και κάτι μου λέει, κάτι μικρό μου το λέει αυτό, ότι εδώ πέρα υπάρχει χωριό. Εντάξει, γιατί βλέπω πολύ πράγμα εδώ πέρα, από φαΐ και τέτοια, που μου είναι χρήσιμο τέτοιες δύσκολες ώρες. Ένα ωραίο μπλοκ είναι ο πυλός, τον οποίο θα πάρω. Το βρίσκεται συνήθως στο νερό. Όχι συνήθως, πάντα στο νερό είναι. Και είναι πολύ ωραίο μπλοκ στις καινούργιες version. Είναι αρκετά ωραίο. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει. Παλιά δεν μου άρεσε, αλλά τώρα πια μου αρέσει. Γι' αυτό παίρνω όσο πιο πολύ γίνεται. Λοιπόν, πάμε στη σπηλιά να πάρουμε λίγη πέτρα. Είδα και σίδερο. Αυτό εδώ το πράγμα, παιδιά, είναι σίδερο. Και αυτό εδώ το πράγμα, παιδάκια, είναι ένα σκελετούλης, τον οποίο θα σκοτώσω εγώ αυτή τη στιγμή. Και αν δεν το σκοτώσω είναι πολύ φραγκόκοτα. Εντάξει, χαίρομαι που το σκότωσε. Έχουμε πολύ iron εδώ πέρα. Λοιπόν, να εξηγήσω. Τα μερικά πράγματα, για να πάρετε μερικά πράγματα που είναι εδώ, που είναι από εδώ, που είναι έτσι, που είναι αλλαγμένα, εκτός από την πέτρα, θα σας εξηγήσω. Για να πάρετε πέτρα, δεν μπορείτε να την πάρετε με το χέρι, χρειάζεται αυτό εδώ το εργαλείο, το λένε αξίνα. Είναι εύκολο να τη φτιάξετε, σας έδειξα. Αλλά για να πάρετε... όχι. Αυτό που ακούτε είναι ένας σκελετός. Ο σκελετός πετάει βέλη. Και είναι κάτι που δεν θέλετε να το βλέπετε συχνά. Ειδικά το βράδυ. Ω ναι, είμαι πολύ προ έτσι. Άστο, δεν μου αρέσει. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα φτιάξω εδώ το σπίτι μου. Απλώς ήθελα να φτιάξω μια πέτρινη αξίνα. Θυμάστε πριν που είχα βάλει εδώ πέρα ξύλο? Κάθε φορά που φτιάχνετε καινούργια εργαλεία βάζετε κάτι καλύτερο. Και τώρα έγινε πέτρινη αξίνα, αυτή είναι ξύλινη. Το ίδιο γίνεται και με το σπαθί. Δείτε, ξύλινο σπαθί, την ίδια συνταγή, πέτρινο σπαθί. Πάρτε τώρα, γιατί μπορεί να το σπάσουμε. Μόνο με την πέτρινη αξίνα μπορείς να πάρεις σίδερο. Το σίδερο πάλι χρησιμεύει για να πάρεις όλα τα άλλα μεταλλεύματα. Θα σας πω μετά τι εννοώ μεταλλεύματα. Μέταλλα, αυτό εννοώ. Αυτό που θα χρειαστείτε πάρα πολύ την πρώτη μέρα, που δεν το έχω βρει εγώ ακόμα εδώ, είναι κάρβουνο. Λοιπόν, το κάρβουνο σε τι χρησιμεύει? Στο να φτιάξετε torch, δαυλούς, φως. Γιατί χωρίς φως δεν βλέπετε πρώτα απ' όλα το βράδυ
και το βράδυ πρέπει αναγκαστικά να βλέπετε, γιατί εμφανίζονται κάποια κακά πράγματα που αν δεν έχετε παίξει Minecraft θα σας φανούν πολύ πολύ κακά. Ναι, αυτά είναι το σχετικό. Αλλά εγώ δεν θέλω να μπω στη σπηλιά γιατί δεν έχω και φως και δεν θα βλέπω. Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Αλλά μπορείτε να φτιάξετε και αλλιώς φωτιά. Θα σας δείξω μετά. Τώρα θα χρειαστώ λίγο φαγητό. Πάρε το πέτρινο. Στο 1.64 σας δείχνει και τι ζημιά κάνει κάθε πράγμα. Αυτό κάνει 4, αυτό κάνει 5. Λίγη διαφορά, αλλά εντάξει. Αλλούτσικο. Ωραία. Όπως βλέπετε, νυχτώνει. Πού είναι ο ήλιος? Νυχτώνει. Δεν θα είναι όλα αυτά τα βίντεο τόσο βαρετά. Σε επόμενο βίντεο θα έχει και ένας φίλος μου, τον λένε Χάρη. Δεν θα είναι όλα τα βίντεο τόσο βαρετά. Απλώς αυτό θα είναι λίγο έτσι βαρετούλικο, γιατί με βλέπετε να κάνω πράγματα και σας μιλάω μόνο, ενώ εσείς δεν κάνετε. Ναι, τι να κάνετε. Ναι, τέλος πάντων. Anyway. Λοιπόν, θα ξεκινήσει μια άλλη σειρά, αλλά τη σταμάτησα γιατί έκανα μια βλακεία. Μην τη μάθετε, δεν είναι ανάγκη, γιατί θα γελάτε 10 χρόνια. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το πράγμα αυτό εδώ πέρα είναι το κάρβουνο. Αυτό χρειάζεστε για να φτιάξετε φωτιά. Κοιτάξτε, λέει κάρβουνο. Το κάρβουνο μπορείτε να το σπάσετε και με την ξύλινη αξίνα, αλλά εγώ το σπάω με την πέτρινη για να είναι πιο γρήγορα. Καταλάβατε. Ωραία. Θα πάρω λίγη πέτρα. Και κάπου εδώ κοντά θα το κλείσω το βίντεο. Περίπου 15 λεπτά δεν είναι? Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά δεν θα φύγω από εδώ, γιατί το βράδυ, όπως είπα, εμφανίζονται κάποια πολύ κακά πράγματα που δεν θέλετε να τα βλέπετε, που δεν θέλετε να τα δείτε βασικά. Γι' αυτό θα κλείσω λίγο εδώ πέρα το μέρος. Αυτό τεχνικά μάλλον θα είναι το πρώτο μου σπίτι. Μάλλον, δεν είμαι σίγουρος. Δεν μου πολύ αρέσει. Απλά για την ώρα είναι εντάξει. Ναι, συγγνώμη που δεν βλέπετε, έκανα βλακεία. Εντάξει, δεν είναι και τόσο σκοτεινά, αλλά πρέπει να έχετε τις φωτιές για... και όχι μόνο για αυτό το λόγο που σας είπα, αλλά και για άλλους, γιατί σε μαύρα σημεία σπονάρουνε, δηλαδή πώς να το πω, κάνουνε teleporter, αν ξέρετε τι θα πει teleporter, διάφορα πλάσματα που δεν θέλετε να τα ξέρετε. Δεν θέλετε να τα ξέρετε, σας το λέω. Δεν είναι ανάγκη. Ναι, είναι λίγο τσαπατσούλικα. Ναι, λοιπόν, κάπου εδώ θα το κλείσω το βίντεο, όπως είπα. Άρα θα κοιμηθώ λίγο. Θα φτιάξω ένα κρεβάτι, όπως είπα. Και επειδή δεν μου αρέσουν καθόλου οι τσαπατσούλιες, ένα λεπτάκι θα μου δώσετε, γιατί τις μισώ τις τσαπατσούλιες. Εκεί, εκεί, εκεί. Σχετικά μου αρέσει αυτό το για σπιτάκι για την αρχή, αλλά θα φτιάξουμε ολόκληρες βίλες, μην φοβάστε. Αλλά δεν θα είναι μόνο τέτοιο το παιχνίδι, δεν θα είναι μόνο designer. Θα έχει και από όλα, και agree.
και να φτιάχνεις πράγματα και πολλά. Θα είναι όλο τον ίδιο, μην φοβάστε. Όποιος δηλαδή δεν του αρέσει το ένα, θα του αρέσει το άλλο, είμαι σίγουρος. Γι' αυτό. Οκ. Μια χαρά είναι τώρα. Να το τετραγωνίσω λίγο. Γιατί παίζουμε Minecraft, αν δεν τετραγωνίσει τα πράγματα είναι... Λοιπόν, και κάπου εδώ είναι η ώρα που κλείνω. Ναι, sorry, δεν κλείνω ακόμα. Εντάξει, σε λίγο θα κλείσω. Με πείσατε. Ωραία, εδώ πέρα είναι το δωμάτιό μου. Οκ. Πάρε λίγο, όσο γίνεται, λιγότερο. Και το ξέρω είναι λίγο ανακατεμένα τα πράγματά μου, μη φοβάστε. Στο επόμενο επεισόδιο θα το φτιάξουμε καλύτερα. Οκ. Έτσι φτιάχνετε το κρεβάτι, δηλαδή βάζετε εδώ πέρα ξύλο και από πάνω μαλλί. Τα κάνω λίγο γρήγορα, έτσι ασυναίσθητα. Δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε και θα το φτιάξουμε τόσες φορές που μη φοβάστε. Αυτό που μόλις ακούσατε είναι το πράγμα που δεν θέλετε να δείτε. Αλλά εγώ θα σας το δείξω, γιατί έτσι θέλω. Ναι, λοιπόν, αυτό είναι ένα άλλο πράγμα. Αυτός είναι ένας creeper που κάνει μπου. Δηλαδή τώρα αν τον αγγίξω θα μου γκρεμίσει το σπίτι. Αν και δεν φτάνω. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο τα τέρατα πριν κλείσω. Λοιπόν, αυτός είναι ο creeper που όταν είναι κοντά σου κάνει ένα ωραίο boom και καταστρέφει πολλά blocks. Αυτό είναι ένα zombie. Και αυτό είναι ένα mini zombie που δεν θέλετε να το συναντήσετε με τίποτα. Είναι γενικά ένα μικρό zombie που αυτό που σας είπα δεν θέλετε ούτε να το ξέρετε, γιατί σε σκοτώνουνε πανεύκολα. Λοιπόν, κάπως έτσι φτιάχνεται ο φούρνος. Εγώ φτιάχνω πάντα 2 για να είμαι γρήγορος, να το φτιάχνω γρήγορα τα πράγματα. Θα βάλω εδώ πέρα λίγες μπουρτζόλες. Και δεν θέλετε να κατεβείτε κάτω για κανένα λόγο. Να, για κανένα. Και πρέπει να φτιάξουμε και κάτι άλλο. Πρέπει να φτιάξουμε και ένα τσεντούκι. Φτιάχνετε τον ίδιο τρόπο που φτιάχνετε ο φούρνος, αλλά με ξύλο. Μισό. Πρέπει να υπάρχει ένα μπλοκ ανοιχτό από πάνω του για να ανοίξει. Να, έτσι ανοίγει. Οκ, βάζω μέσα τα πράγματά μου, τα πολύτιμα πράγματά μου, γιατί αν πεθάνω την έχω κάτσει. Επίσης, αν κοιμηθείτε σε ένα κρεβάτι, θα ξαναζωντανέψετε στο κρεβάτι, θα ξαναζωντανέψετε από εκεί που ήσασταν, στην αρχή. Γι' αυτό είναι καλό την πρώτη βραδιά να έχετε ήδη κρεβάτι. Οκ. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Και